Λοιπόν, φτάσαμε στο Ντόμιτσκι, άνοιξε το Ντόμιτσκι. Αυτό είναι το Ντόμιτσκι, έχει κίτρινο χρώμα, να θυμόμαστε. Πάμε να δούμε. Κουραστήκαμε, έχει πολλά κουνουπάκια. Λοιπόν, εδώ είναι το Ντόμιτσκι, εδώ είναι το πηγάδι, έχει νερό μέσα. Από εδώ βγάζουμε νεράκι. Εδώ είναι τα κρεμμυδάκια. Να τα, θα φάμε πολλά σήμερα κρεμμυδάκια φρέσκα. Εδώ είναι όλα τα εργαλεία. Ρακέτες, έχει ρακέτες για τένις. Εδώ είναι όλα τα λουλουδάκια, κρεμμυδάκια. Γεια σας, здравствуйте, здравствуйте. Добро пожаловать, здравствуйте. Как у вас дела? Видео я делаю. Я видео. Здравствуйте. Видео делаю. Видео, помню. Я думала по этому, по навигатору. Нет, это по видео. Думаю, Юля заблудится. Вот это ντόμιτσκι, κρεμμυδάκια. Εδώ συνεχίζουμε. Ξεκουραστούμε, πιούμε λίγο νερό και ένα καφέ και συνεχίζουμε.